Το ελεύθερο είναι το ταχύτερο και το πιο διαδεδομένο στυλ στην κολύμβηση. Η κίνηση των χεριών είναι βασική προϋπόθεση για αποδοτικό και γρήγορο κολύμπι. Η κίνηση του χεριού χωρίζεται σε δύο βασικές φάσεις: την όθηση κάτω από το νερό και την επαναφορά. Είσοδο χεριού στο νερό. Το χέρι έρχεται τεντωμένο, μπαίνουν πρώτα τα δάχτυλα και όμως ρολάρει μπροστά. Πιάσιμο. Το χέρι βαθαίνει, ο αγκώνας μένει ψηλά και τραβάω προς τα πίσω. Πίεση όθηση. Το χέρι από εδώ τεντώνει με δύναμη πίσω. Αυτή είναι και η βασικότερη φάση, εκεί που πρέπει να βάλω την περισσότερη δύναμη. Επαναφορά. Το χέρι γυρίζει χαλαρά, σπάει ο αγκώνας και ξαναέρχεται μπροστά. Κάνουμε σπριντάκι, το χέρι δεν χρειάζεται να χαλαρώσει ο αγκώνας. Μπορεί να βγαίνει σαν κουπί, σαν να κάνουμε φτιαριές. Εδώ. Όταν όμως μιλάμε για μεγάλη απόσταση, η επαναφορά γίνεται πάντα χαλαρά. Το χέρι τεντώνει, χαλαρώνει και γυρίζει μπροστά.